Εγώ δεν θα πω για ιστορία, δεν θα πω τέτοια πράγματα, αλλά θα πω για το πώς, ας πούμε, το 1821 μπήκε μέσα στη ψυχή μου και όχι μόνο σε μένα, αλλά και σε πολλά παιδιά της ηλικίας μου και του σχολείου που πηγαίναμε τα χρόνια του δημοτικού, και πραγματικά πολλοί από αυτούς εξελίχθηκαν σε πολύ σημαντικούς ανθρώπους. Πηγαίναμε τότε στο σχολείο, στην Ιόνιο Σχολή, και φυσικά τα Ιόνια δεν ζήσανε τουρκοκρατία και είχαν μια άλλη άποψη του κόσμου, αλλά αυτό δεν εμπόδισε τη διεύθυνση να μας περάσει πάρα πολλά μηνύματα για τους ήρωες του 21. Δεν είναι ότι θα μπω σε αναμνήσεις και να θυμηθώ τι κάναμε, αλλά πώς αυτό που ζούσαμε τότε σαν παιδιά χάραξε τη ζωή μας για το αργότερα. Θυμάμαι μέσα στις τάξεις είχαμε τα πορτρέτα των ηρώων, του Μιαούλη, του Κανάρη, του Καραϊσκάκη. Δυστυχώς δεν είχαμε κάτι από την Κάσο, Μινά. Αλλά πέραν αυτών είχαμε την Ακρόπολη. Είχαμε τέτοιες εικόνες για να βλέπουμε σαν παιδιά. Και φυσικά οι ήρωες αυτοί μπήκανε βαθιά μέσα στην ψυχή μας, γιατί με αυτούς συνομιλούσαμε, είχαμε μια συνομιλία. Και ψάχναμε να βρούμε, πέρα από το μάθημα της ιστορίας, ποια ήταν η ζωή τους και τι κάνανε. Και πολλές φορές μέσα στα παιχνίδια μας παίζαμε τις μνήμες των ηρώων αυτών. Θυμάμαι τον εαυτό μου να παίζει την Μπουμπουλίνα, παραδείγματος χάρη, και να λέει «Εμπρός, παιδιά, πάμε για τον αγώνα». Και κάναμε διάφορες τέτοιες ιδέες εκεί με τους συμμαθητάς και σημαντικά πράγματα, ιδέες τα λέω τώρα, συμπαθητικά. Αλλά ήταν πολύ σημαντικές καταστάσεις που γράφανε μέσα στην ψυχή μας και μας έδωσαν τη δύναμη να μπορούμε να αγωνιστούμε για χιλιάδες πράγματα που συνέβησαν στη ζωή μας αργότερα. Ένας άλλος μεγάλος ήρωας για μας και που έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο και στη δική μου τη ζωή, και το παίζαμε και αυτό το παιχνίδι ιδιαίτερα τα καλοκαίρια, άσχετα αν είμαστε συμμαθητές ή όχι, ήταν ο Κολοκοντρώνης στη μάχη στα Δερμενάκια. Εκεί μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση πώς είχε οργανώσει τα στρατά για να μπορέσει να δώσει τη μάχη και να κερδίσει, όχι μόνο να δώσει τη μάχη και να τη χάσει, αλλά να κερδίσει τον τουρκικό στρατό που κατέβαινε. Και αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση ήταν πώς άπλωσε τη χούφτα αυτή των Ελλήνων που δίνανε τη μάχη, που θα δίνανε αυτή τη μάχη, πώς την άπλωσε στους γύρω λόφους και τους έβαζε, λέει, να τρέχουν γύρω-γύρω για να φαίνονται ότι ήταν πολλοί. Γιατί μ' άρεσε αυτό, μετά το κατάλαβα, γιατί το μυαλό μας, παινία τέχνας κατεργάζεται, έψαχνε να βρει λύσεις μέσα στις δυσκολίες. Και τώρα που υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες, αυτή την εποχή που ζούμε, που μου είπε για τον κορονοϊό πριν ο Μινάς και όλα αυτά, πάλι το μυαλό ορισμένων ανθρώπων που έχουμε ζήσει αυτές τις ιστορίες με τον τρόπο που τις ζήσαμε, ψάχνουμε να βρούμε λύσεις και να μην μπαίνουμε μέσα σε αυτή τη μιζέρια του τι να κάνουμε, εγκλεισμός και διάφορα τέτοια, αλλά όπως τώρα έκανε ο Αλέξανδρος να διοργανώνει αυτή την ιστορία μέσα από τα Zoom και όλα αυτά τα καινούρια πράγματα, να προσπαθούμε να βρούμε λύσεις για να κρατήσουμε ψηλά το ηθικό μας, την ψυχολογία μας, τον εαυτό μας, αλλά και τους φίλους μας και τους ανθρώπους γύρω μας. Και θεωρώ ένα μεγάλο κομμάτι ήταν εκεί και στη μάχη στα Δερμενάκια. Κάθε φορά που πέρναγα εκεί από αυτό το δρόμο, όταν πήγαινα προς την Πελοπόννησο κάτω, έψαχνα να βρω πού είναι αυτοί οι Έλληνες και πού κρύβονται και πώς χτυπούσαν εκεί, χωρίς να τους νοιάζει αν είναι λίγοι ή πολλοί, και είχαν αυτή τη δύναμη μέσα τους. Και μετά ένα άλλο πράγμα που ταλάνιζε και μας έδινε δύναμη, και ας έχουν πει ότι δεν ήταν έτσι, δεν ενδιαφέρει τι ήταν και τι δεν ήταν το κρυφό σχολείο. Ένας θρύλος πια, γιατί εκείνο το τραγουδάκι, το φεγγαράκι μου λαμπρό, που όλοι το ξέρετε, είμαι σίγουρη, φέξε μου να περπατώ, να πηγαίνω στο σχολείο,
να μαθαίνω γράμματα, σπουδάγματα του Θεού τα πράγματα. Και το τραγουδούσαμε με τους γονείς ή με τους συμμαθητές πολλές φορές. Γιατί το κρυφό σχολείο? Τι σημασία είχε για μένα αργότερα το κρυφό σχολείο? Είμαι μια γενιά που οι σπουδές για τα κορίτσια δεν ήταν όπως είναι τώρα. Ούτε μας ενθαρρύνανε να σπουδάσουμε. Το στόχος ήταν να παντρευτούμε και να κάνουμε παιδιά και τίποτα άλλο. Αλλά έλα που μάθαμε να αγαπάμε την μόρφωση και την παιδεία και πολλές φορές αυτό το κρυφό σχολείο μας έδινε τη δύναμη και σε άλλες φίλες μου το είχαμε συζητήσει και αυτές είχαν ακολουθήσει το δρόμο της ψυχολογίας και καθώς γυρίζαμε πίσω σε μνήμες και για να μάθουμε τη δουλειά αλλά και τον εαυτό μας, έβγαινε αυτό το στοιχείο του κρυφού σχολείου και ήταν κάτι πάρα πολύ φωτεινό. Γιατί μέσα από τη δυσκολία και την απαγόρευση και τον τρόμο και το φόβο που είχες, ας πούμε, για να προχωρήσεις, εμείς προχωρούσαμε. Προχωρούσαμε και ανοίγαμε τους δρόμους της γενιάς μας με όποιο τρόπο. Ακόμα και το φεμινιστικό κίνημα όταν ξεκινούσαμε ήταν ένα κρυφό σχολείο. Δεν έπρεπε να το ξέρουν πολύ, σιγά σιγά μέχρι να οργανωθούμε και μέχρι που βγήκαμε πιο δυναμικά προς τα έξω. Και μετά είχε και αυτό το τραγουδάκι μέσα και φυσικά ότι αυτός ο ιερέας έκανε αυτό το μάθημα στα παιδιά μέσα από την Αγία Γραφή, ότι τελικά η παιδεία και η γνώση δεν είναι μόνο κατανάλωση όπως η επένδυση, όπως λένε τώρα. Είναι μια επένδυση να σπουδάσει το παιδί σου και να προχωρήσει και να πάει στα καλύτερα πανεπιστήμια ή να φοράει ένα βραχιόλι, όπως λέγανε οι παλιοί. Αλλά είναι η αγάπη για τη γνώση μέσα από μια πνευματικότητα. Όχι μόνο μέσα από μια διάνοια. Ακούω πολλές φορές να λένε πρέπει οι πνευματικοί άνθρωποι να αντιδράσουν. Ποιοι είναι οι πνευματικοί άνθρωποι? Διανοητές είναι. Και πιθανόν άλλοι από αυτούς έχουν τη δύναμη, αλλά όταν δουλεύει μόνο η διάνοια δεν φτάνει. Χρειάζεται να έχεις και το πνεύμα για να μπορέσεις να ανοίξεις δρόμους και να μην φοβάσαι να πας παρακάτω. Πολλές φορές η διάνοια είναι ένας αμυντικός μηχανισμός, το intellectualization, η διανοητικοποίηση ας πούμε, αλλά δεν είναι κάτι καθαρό και γι' αυτό βλέπουμε και πολλές νευρώσεις πολλές φορές στον χώρο και δυσκολίες και βάσανα που μπορεί να είναι εξαιρετικοί καλλιτέχνες, δεν έχει σημασία, αλλά λείπει πνευματικότητα και αυτό το είχε το κρυφό σχολείο. Μας άνοιγε δρόμους και αγάπη για τη γνώση, αλλά μέσα από μια άλλη διάσταση. Και μετά ήταν και εκείνο το λάβαρο της Επανάστασης, επειδή είπαμε και τον παπά που σήκωσε το λάβαρο και είπε ελευθερία ή θάνατος, έτσι λέει τώρα η ιστορία. Και τι, το λάβαρο δεν υπήρχε καν σημαία εκείνη τη στιγμή. Και πήρε κάτι μέσα από την εκκλησία και το σήκωσε για να ξεκινήσει κάτι. Και αυτό έχει επίσης μια πνευματικότητα. Ότι ο αγώνας δεν είναι μόνο από ιδιωτελείς σκοπούς ή τι θα κερδίσουμε και τι θα χάσουμε, αλλά πιο πολύ ίσως τι θα χάσουμε, αλλά προχωρώντας προς την νίκη. Έτυχε η Ελληνική Επανάσταση για μένα, γιατί είχε τον ανθρώπινο αγώνα, αλλά είχε και τον πνευματικό αγώνα μέσα. Και ίσως γι' αυτό αγαπήθηκε και από όλη την Ευρώπη και από όλους τον κόσμο εκείνο και από τους φιλέλληνες, γιατί ήταν κάτι διαφορετικό από τη Γαλλική Επανάσταση, παραδείγματος χάρη. Ήτανε κάτι άλλο. Και φυσικά άκουσα πριν που έλεγε ο Μινάς ότι μοιήθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τα τρία ονόματα, Ξάρθος, Τσακάλοφ και Σκουφά. Και Σκουφάς, οι τρεις φιλικοί που ξεκίνησαν τον αγώνα με απόλυτη μυστικότητα. Και ξέρουμε πολύ καλά γιατί, άλλο αν δεν ομολογείται.
και μοιήθηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι σε αυτό το ελευθερία ή θάνατος, στην ελευθερία και στην αδελφοσύνη. Αρχές μεγάλες και αξίες μεγάλες και απαραίτητες για την ενότητα ενός αγώνα. Και εκεί βλέπεις όλη αυτή την επανάσταση που έγινε, όλα αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή, ότι μέσα μας χαράχτηκε η έννοια της ελευθερίας. Δεν μπορούσαμε, δεν ήταν δυνατόν να μείνουμε χωρίς να επαναστατήσουμε τη στιγμή που είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε, γιατί έπρεπε να είμαστε και έτοιμοι. Δεν είναι, τα πράγματα έχουν τον δικό τους χρόνο και τη δική τους στιγμή και εκείνη τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία του ξεσηκωμού. Αλλά η έννοια της ελευθερίας είναι κάτι που ξεκινάει από πολύ βαθιά, πολλά χρόνια πίσω, όταν μας λέγανε, μαθαίναμε οι Σπαρτιάτες στην άλλη ιστορία μας, το ήταν η επιτάς, ελευθερία ή θάνατος, το όχι μετά. Δηλαδή κάτι που είναι μες στο αίμα μας, δεν μπορεί να μας το βγάλει. Και αν βλέπετε ακόμα και τώρα, να τολμήσω να το πω, ανθρώπους που αντιδρούν και γεμίζουν οι δρόμοι, γεμίζουν με αυτό το θέμα τώρα που περνάμε, τη δοκιμασία του κορονοϊού. Ίσως να κρύβεται εκεί από πίσω ένας εχθρός αόρατος, και είναι όντως ένας εχθρός αόρατος αυτός ο ιός, που μας στέρισε την ελευθερία, και είναι μία αντίδραση, ίσως και ένα βαθύτερο κομμάτι που θέλει να αντιδράσει. Άσκεφτο, ναι, άσκεφτο, αλλά αυτός είναι ο εχθρός τώρα. Και μακάρι να μπορούσαν να μας βάλουν άλλους στόχους σαν έθνος, σαν πατρίδα, για να μπορούμε να προχωρούμε πέρα από τους κορονοϊούς και πέρα από όλα αυτά τα οποία ακούμε και συμβαίνουν γύρω μας. Και θυμάμαι ακόμα μέσα στην αίθουσα, τη μικρή αίθουσα που είχαμε, τι αίθουσα τώρα, τα σχολεία, τα μεγάλα, τα σύγχρονα, έχουν αίθουσες φοβερές, αλλά τότε είχαμε μια μικρή αίθουσούλα και μαζευόμαστε εκεί τα παιδιά του δημοτικού και θυμάμαι απάνω όλο το ταβάνι ήταν γεμάτο από εκείνα τα μικρά σημαίακια με το σειρματάκι και ένα σειρματάκι από κάτω. Και οι δάσκαλοι είχαν κάνει διακόσμηση όλο το ταβάνι και βλέπαμε τις σημαίες και φυσούσαμε από κάτω και κουνιότανε και φωνάζαμε όλοι μαζί, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Θάλασσα, θάλασσα, μας ένταζε με θάλασσα. Αλλά ίσως δεν είχαμε άδικο, γιατί μέσα στην πόλη που ζούσαμε, το σχολείο ήταν Ακαδημίας Ζωδόχου Πηγής και Χαριλάου Τρικούπη. Τότε δεν είχε τόση φασαρία βέβαια, αλλά μέσα στην πόλη που ζούσαμε το μυαλό μας έτρεχε και κάπου αλλού, εκεί ίσως κατά Κάσο μεριά στις θάλασσες. Και στα τρία μεγάλα νησιά, Σπέτσες, Σίδρα και Ψαρά, που δώσανε και αυτά πολύ μεγάλα κόστια για τον αγώνα. Περιουσία ολόκληρη εξόδεψε η Μπουμπουλίνα. Και μετά τώρα που είπα τα τρία μεγάλα νησιά, πηδάω λιγάκι, δεν πειράζει, θυμάμαι τον Κανάρι που κι αυτός είχε μια ιστορία έτσι, εφευρετικότητας. Ο μικρούλης Κανάρης μέσα σε μια μικρή βαρκούλα μαζί με τον Πιπίνο, τον θυμάστε, τον Πιπίνο. Ανδρέας Πιπίνος νομίζω ήτανε. Μπήκανε σε μια μικρή βαρκούλα και πλησιάσανε, λέει, ήσυχα και σιγά σιγά την αβαρχίδα την τουρκική και βάλαν τον μπουρλότο και πάνε όλα. Πάλι σιγά σιγά. Πολλοί θα πούνε πονηριά, ελληνική δεν είναι. Είναι εφευρετικότητα και δεξιοτεχνία προκειμένου να επιβιώσω. Και θυμάμαι μετά τις παραστάσεις που κάναμε, που βγαίναμε να πούμε διάφορα ποίηματα και το δικό μου πρώτο ποίημα ήταν για την πατρίδα. Τρίτη, Τετάρτη δημοτικού, δεν θυμάμαι. Και φυσικά να θυμίσουμε μερικά λέω για το πρώτο ποίημα, γιατί η αγάπη για την πατρίδα είναι ό,τι πήραμε από τους γονείς μας,
από τη γειτόνισσα που θα πάει τώρα το κέικ στον Μινά, από τους φίλους μας, από την πατρίδα μας την ίδια, το πώς μας φέρθηκε και δεν μας πρόδωσε. Και αυτό θέλουμε κάποια στιγμή να το γυρίσουμε πίσω. Δεν θέλουμε να το κρατήσουμε για μας, αλλά να το γυρίσουμε πίσω. Αλλά να πω και το άλλο, γιατί η μάνα που λένε ότι είναι η πατρίδα μας, είναι η μάνα μας. Η μάνα μας είναι η ψυχή μας. Και ο πατέρας λέει είναι η κοινωνικοποίησή μας. Επομένως, αν έχω μια υγιή ψυχή από τη μάνα μου και μια γερή πατρίδα, έχω να δώσω πάρα πολλά πράγματα. Και η πατρίδα βέβαια δεν είναι μόνο οι άνθρωποι και οι κακές διοικήσεις και οι πολιτικοί που ανεβαίνουν και κατεβαίνουν, αλλά είναι όλο αυτό που περιέγραψε ο Μινάς για την Κάσο. Οι θάλασσες, οι περίπατοι, τα βουνά, οι άνθρωποι, αυτοί που προσπαθούν και αγωνίζονται για κάποια πράγματα του τόπου τους. Όλο αυτό είναι η πατρίδα. Και αυτή πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας και όχι να στενοχωριόμαστε για το τι κάνει ο κάθε πολιτικός, αν πέτυχε ή δεν πέτυχε. Με χαρά του στο κάτω-κάτω. Αλλά το τι κάνουμε εμείς και πώς προσπαθούμε εμείς να δώσουμε πίσω αυτό που πήραμε. Λοιπόν, να θυμηθώ όπως ήθελα και 1-2 τραγουδάκια. Και θυμάστε αυτό που έλεγε το Θούριο, ο Θούριος. Ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις ράχες στα βουνά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Κάθε φορά που έρχονταν κάτι δύσκολο και με καταπίεζε και με βασάνιζε και έπρεπε να το ποτινάξω από πάνω μου και ήταν αρκετές φορές αυτό που γινότανε, έβγαινε ο Θούριος και κατέβαινε ως πότε και φώναζε, ας πούμε, μες στο αυτοκίνητο το έκανα. Αυτό που δεν μ' άκουγε κανείς και έπαιρνα δύναμη. Και μετά ήταν και άλλοι που γράψανε πολλά, το Εμπρός του Κωστή Παλαμά, που ήταν το 1955 στο αναγνωστικό και το διαβάζουμε τώρα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τέτοια ποίηματα, δεν έχω αναγνωστικά. Και φυσικά να πάω και στο Σολομό, στους ελεύθερους πολιορκημένους, όπου κάθε φορά που σκέφτομαι ή διαβάζω ή λέω αυτό το στίχο του, ας πούμε, άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί, παίρνει σπυρί κι η μάνα το ζηλεύει. Μεγάλη δυστυχία, αλλά το αντέξαμε και προχωρήσαμε. Έτσι θα προχωρούμε πάντα. Και ας είμαστε στενάχωρα, σκλάβοι, ξέρω, θα υπάρχει πάντα ανάταση και εξέλιξη για αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Δεν θα πάμε πίσω ποτέ. Και φυσικά και ο εθνικός μας ύμνος. Έχω σκεφτεί πολύ ότι αυτός ο εθνικός ύμνος, ναι μεν είναι υπέροχος, αλλά είναι γεμάτος πόνο, ρε παιδί. Από τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά. Δηλαδή, είναι και ένας ύμνος στο θάνατο. Μαθαίνεις να ψηφάς το θάνατο, να μην σε νοιάζει, να μην φοβάσαι. Και όχι μόνο τον ηρωικό θάνατο, αλλά και αυτόν τον καθημερινό. Έχω θάψει 3 ανθρώπους αγαπημένους, δεν θα τους κατονομάσω τώρα, αλλά δεν φοβήθηκα, γιατί ξέρα ότι είχαν ζήσει μια ωραία ζωή και τους αγάπησα πάρα πολύ. Οπότε ακόμα και αυτός ο ύμνος που λέει «Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη, χαίρε, ω χαίρε ελευθεριά». Μέσα από το θάνατο, μέσα από την απώλεια, κατακτάμε και την ελευθερία. Λοιπόν, και φυσικά δεν θα πω για τα ψαρά, γιατί το είπε πριν ο Μινάς, στον ψαρόν την ολόμαυρη ράχη.
και να πω ότι όλα αυτά χάραξαν την ψυχούλα μου και την ψυχή των συμμαθητών μου. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας ονομάσω μερικούς, να το πω, δεν είναι κακό. Ο Κυριάκος, ο Σπυρόπουλος, που μιλάμε γιατί τους έχω χάσει τους άλλους, έγινε καθηγητής πανεπιστημίου. Η Λιδία Καράποταμιάνου, μια εξαιρετική σκηνοθέτη. Ο Άκης, όπως τον λέγαμε τότε, τον Παναγιώτη, τον Πικραμένο, που όλοι τον ξέρετε. Και άλλα πολλά παιδιά που τώρα δεν τα έχω στο μυαλό μου, αλλά αυτά τα θυμάμαι γιατί του μιλάμε, που κάτι κάνανε από αυτό όλο που πήρανε για την πατρίδα. Συγκινήθηκα που σας μίλαγα, έστω και δεν σας έβλεπα, δεν πειράζει. Αλλά ήταν ωραία για μένα, έτσι αυτός ο μονόλογος με τη φαντασίωση. Τη φαντασία, καλή είναι και αυτή όταν δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά, ότι εκεί πίσω από το γυαλί είσαστε εσείς. Και πιθανόν να ακούγατε, πιθανόν να μην ακούγατε. Θέλω να ευχαριστήσω τον Αλέξανδρο για αυτή την εμπειρία. Εγώ είναι η δεύτερη φορά που κάνω το Zoom, δεν ξέρω καλά. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ, ήταν πολύ ωραία εμπειρία, έστω και αν είχε μια μοναξιά.